Καλώς ήρθατε στον εκπαιδευτικό κύκλο πωλήσεων 2025. Τελευταία αναγγελία αναχώρησης της εταιρείας Dream Airlines, αριθμός πτήσης Α2025 για το νέο έτος. Η πτήση Α2025 με προορισμό την επόμενη επιτυχία της εταιρείας Dream είναι έτοιμη για επιβίβαση. Προσοχή, παρακαλώ τελευταίοι επιβάτες της πτήσης με αριθμό 025 για εκπαίδευση, όπως προσέλθουν επειγόντως στην έξοδο αριθμός αίθουσας 4. Έξοδος αριθμός αίθουσας 4, παρακαλώ.